Η πρόεδρος του συλλόγου μας, Έλενα Θεοδωρίδου, θα μας απευθύνει χαιρετισμό. Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας εκδήλωση. Ευχόμαστε χρόνια πολλά σε όλους, καλή χρονιά. Ένα ευτυχισμένο και υγιές 2013. Θα ήθελα να καλωσορίσω όλους εσάς, να ξεκινήσω από τον σεβασμιότατο πατέρα Ιωάννη, που είναι χαρά μας και τιμή μας που είναι σήμερα μαζί μας. Αξιότιμη γενική πρόξενος του Μονάρχου, κυρία Γραμματά. Φίλοι και φίλες, μέλη του Συλλόγου, αγαπητά μας παιδιά. Σας καλωσορίζουμε ξανά στη σημερινή μας εκδήλωση. Σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση και να περάσουμε μια υπέροχη βραδιά. Θα παρακαλέσω τον πατέρα Ιωάννη και την κυρία Πρόξενο να έρθουν εδώ μπροστά. Δεν θέλουμε να σας κουράσουμε με ομιλίες και με πολλά πράγματα, γιατί σκοπός αυτής της εκδήλωσης είναι η βασιλόπιτα. Εδώ πέρα θα μας πάτερ Ιωάννης. Έχουμε την τιμή να είναι και μαζί μας, γιατί δεν το βλέπουμε συχνά εδώ στο σύλλογό μας και θα κάνουμε παράπονα τώρα. Είχε δουλειές, έψαχνε εκκλησία. Έλα πατέρα Ιωάννη. Αλεξάνδρα, που θα πάμε λίγο πιο μπροστά. Πιο μπροστά γιατί? Μάλλον έχετε πολύ καιρό να με δείτε και με έχετε επιθυμήσει. Ναι, ναι. Και εγώ σας έχω επιθυμήσει και προηγουμένως έκανα και εγώ τα παραπονά μου και λέω ρε παιδιά, θέλω να έρθουμε στις εκδηλώσεις σας, πώς θα γίνει να μαθαίνω πιο γρήγορα που είστε, πότε, τι ώρα, και μου έδωσαν στο χέρι μια αίτηση και θα γραφτώ και εγώ πλέον μέλος στο Ποντιακό Σύλλογο. Εγώ πάντως θα γίνω μέλος, γιατί αυτό είναι για μένα μια μεγάλη χαρά, σε αυτό το σύλλογο, ο οποίος πραγματικά ξεχωρίζει γιατί έχει τα πιο όμορφα παιδιά. Αγόρια και κορίτσια. Η αλήθεια είναι ότι τόσους νέους και τόσο όμορφα παιδιά σε κανένα άλλο σύλλογο δεν έχω δει. Τα βλέπω εκεί πίσω όλα που κάθονται στο τραπέζι, δεν έχω να παιδιά. Αλλά δεν πειράζει. Είναι χαρά μου σήμερα να είμαι κοντά σας. Και πραγματικά, αν και είμαι πολύ κουρασμένος τον τελευταίο καιρό, απόψε ήρθα διότι πολλούς από εσάς είχα να σας δω πολύ καιρό. Όσοι θέλετε να με δείτε πιο καλά και πιο κοντά, ελάτε στον Άγιο Δημήτριο, στο Βέστερ. Ανοίξαμε πάλι την παλιά εκείνη όμορφη ενορία και αύριο μπορείτε να έρθετε ακόμη και αν έχετε κοιμηθεί, αν έχετε πάει πολύ αργά για ύπνο. Είμαστε από τις 12 μέχρι τις 1. Να κάνετε πρωινό, να πείτε καφέ και μετά να πείτε για μια προσευχή. Θα δώσω το μικρόφωνο στη γενική μας πρόξενο, την κυρία Γραμματά, να σας χαιρετήσει και μετά θα κάνουμε την κοπή της Βασιλόπουλας. Δεν χορταίνετε να συναντιέστε, έτσι δεν είναι? Από τις 5 Γενάρη πάλι σήμερα εδώ, αλλά και εμείς πρέπει να πω ότι δεν χορταίνουμε να σας βλέπουμε ως εκπρόσωποι του ελληνικού κράτους, έτσι ενωμένους και πάντοτε έτοιμους να γιορτάσετε μαζί και κοντά στην παράδοση, όπως σήμερα με την παραδοσιακή Βασιλόπουλα. Στο σύλλογο που ήμουν πριν από λίγο,
είπα κάτι που μπορεί να εξελίχθει από κάποιους φίλους Γερμανούς ως μια μικρή κακία, αλλά μου βγήκε αυθόρμητα ότι βγαίνοντας από το σπίτι μου σήμερα το βράδυ και βλέποντας την Πανσέλινο, σκέφτηκα πόσο τυχεροί είμαστε οι Έλληνες που έχουμε δει χιλιάδες Πανσελίνους στις ακρογιαλιές της Ελλάδας. Και πόσο ωραίες είναι οι Πανσέλινοι στην Ελλάδα μας. Λέμε πάντοτε ότι στο εξωτερικό είμαστε μια μικρή Ελλάδα. Σας χαιρόμαστε που είσαστε μια μικρή Ελλάδα, αλλά να γίνουμε όλοι μας μια μεγάλη Ελλάδα. Μια πολύ μεγάλη Ελλάδα σε ιδέες, σε πολιτισμό, να εκτιμήσουμε αυτό που έχουμε, να μην παράγουμε και να παράγουμε παντού μιζέρια. Μίλησε ο πατήρ Ιωάννης προηγουμένως για τα υπέροχα παιδιά μας. Εγώ θα έλεγα ότι εδώ στο Μόναχο έχουμε όχι μόνο καταπληκτικά παιδιά, είσαστε όλοι σας καταπληκτικοί επιστήμονες, καλλιτέχνες, σκληρά εργαζόμενοι. Αυτό είναι το πρόσωπο της Ελλάδας και εύχομαι επιτέλους και τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης αυτό το πρόσωπο της πατρίδας μας να προβάλλουν. Όχι μόνο μιζέρια και κακομοιριά. Να ζήσει η Ελλάδα μας και οι Έλληνες του Μονάχου και οι κόσμοι. Να σας καλή βραδιά. Θα σας παρακαλέσω να σηκωθείτε λίγο όρθιοι, να κόψουμε τα βασιλόπιτά μας και κατόπιν θα ξανακαθίσετε. Ευλογητός ο Θεός κόμμα το νέιν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Ορφήν αναλυόντος ανθρωπίνην προσέλαβες, Θεόσον κατ' ουσίαν πολυέσταχτε Κύριε, και νόμον εκπληρών περιτόμην, θελήσει καταδέχεις αρχική, ή να πάσεις τα σκιώδη και περιέλεις το κάλυμα των παθών ημών. Δόξα τη αγαθότητη τύση, δόξα τη εσπλαχνία σου, δόξα τη ανεκφράστο λόγια συγκαταβάση σου. Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους εις την ιδίαν εξουσίαν θέμενος, ο άναρχος, ο ατελεύτητος, ο επέκεινα των καιρών, ο των πάντα χρόνων, τότε γεγονότα και των όντρα και των εσώμενων πληρών, ο ενδιαφάτος σου μακροθυμία. Κύριε, καταξίωσον ημάς εις των νέων εμιαυτών εισελθήν. Κύριε, Πανάγαθε Δέσποτα, την είσοδον ταύτην, τη Θεία σου χάριτη ευλόγησον, την Αγίαν Εκκλησίαν ημών καλώς διαφύλαξον, το ευσεβές ημών έθνος, τη δυνάμει σου κρατέωσον, τους άρχοντας ημών, την νεολαία, στερέωσον, Κύριε, πάντας ημάς, την νεότητα διαπαιδαγώγησον, το γύρας περικράτησον, τους εσκορπισμένους περισυνάγαγε. Ευλόγησε, Κύριε, και τον πλακούντα τούτον, τον εις δόξαν συν προσφερόμενον. Αξίωσον ημάς, εν ενή στόματι και μια καρδία, υμνήν και δοξάζει τον εν τριάδη άναρχον και αιώνιον Θεών εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Το πρώτο κομμάτι μας, του Χριστού μας, και το δεύτερο της Παναγίας μας. Συνηθίζω το δεύτερο, επειδή τη μητέρα την Παναγία και επειδή η Παναγιά μας είναι η μάνα όλων μας. Και εδώ έχουμε μία πραγματικά εξαιρετική προσωπικότητα, τη γενική μας πόξο, την κυρία Γραβατά, η οποία είναι πάνω από όλους, μας προσέχει, έχουμε ένα υπέροχο πρόσωπο στα έξω, μας εκπροσωπεί επάξια και
Γι' αυτό θα μου επιτρέψετε της Παναγίας το κομμάτι να το δώσω στην κυρία Γραμματά, με την ευχή πάντοτε να έχει το χαμόγελό της σαν όπλο της. Πραγματικά, όπου περνάει με το χαμόγελο μπορεί και πολεμάει επάξια για αυτή την Ελλάδα. Είτε αν μιλάει για το φεγγάρι μας, είτε αν μιλάει για το παλάδιο, ό,τι και να κάνει με ένα χαμόγελο. Το πιο καλό όπλο που έχουμε δει ποτέ. Ευχαριστούμε πολύ την παρουσία σας εδώ. Θα δώσω μόνο ένα κομμάτι ακόμη για το Σύλλογο των Ποντίων. Διότι μέσα στην παγκοσμιοποίηση, μέσα σε αυτούς τους καιρούς, υπάρχουν αυτοί οι σύλλογοι οι οποίοι μας χαρακτηρίζουν, μας δίνουν ταυτότητα και κρατούν τον ελληνισμό ψηλά. Γι' αυτό λοιπόν με ένα χειροκρότημα από το διευχόν για να καθίσετε και θα δώσω το μαχαίρι για να συνεχίσουμε να κόβουμε την βασιλόπιτα διευχών των Αγίων Πατέρων ημών. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Ευχαριστώ για την αγάπη σας. Χρόνια πολλά. που είναι οι γονείς μας. Ένα κομμάτι για αυτούς που πρωτοήρθαν εδώ στη Γερμανία, για αυτούς που από το τίποτα έφτιαξαν το όνομα που έχουν σήμερα οι Έλληνες στη Βαυαρία και στη Γερμανία ολόκληρη. Ένα κομμάτι για τους παππούδες